Σάββατο που μας πέρασε πήγα και φλασάραμε τον εγκέφαλο. Ήταν το μόνο που είχε μείνει να κάνω. Η πρώτη μετατροπή που έκανα ήταν ένα τελικό εξάρτησης, γιατί η αλήθεια είναι ότι το μαμά είναι πάρα πολύ ήσυχο, οπότε έπρεπε κάτι να αλλάξει. Και στα πρώτα 1200-1300 χιλιόμετρα άλλαξε το τελικό. Τώρα που έχουμε κάνει πλέον σχεδόν 17.000, είπα να κάνω μια ανανέωση στη μηχανή. Οπότε πήγα και φτιάξαμε κλέμους, ολόσωμη δηλαδή εξάρτηση, φτιαχτεί. Δεν υπάρχει ακόμα κάτι έτοιμο σε ολόσωμη από ό,τι ξέρω. Και λίγο πριν φτιάξω την εξάρτηση έβαλα και φίλτρο ελευθέρας της DNA. Οπότε το μηχανάκι τώρα έχει φίλτρο, ολόσωμη εξάρτηση και έχει μείνει να κάνουμε κάτι με τις βενζίνες για να δουλεύουν όλα αυτά πιο σωστά. Οπότε βρέθηκε ένας άνθρωπος ο οποίος έχει όρεξη να ασχοληθεί για μας που έχουμε τα κινέζικα. Αυτός ο άνθρωπος είναι ο Θεοχάρης, βρίσκεται στην Κόρινθο και κάνει φλασάρισμα σε κεφάλους εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Οπότε μετά από κουβέντα που είχαμε και μου εξήγησε γενικά αρκετά πράγματα, οπότε την έχω κυκλοφορήσει αρκετά τη μηχανή και νομίζω ότι έχω μία πρώτη άποψη. Η διαφορά στο ψεκασμό και σε κάποια θεματάκια που έχει, σε κάποιους είναι πιο έντονα, σε κάποιους όχι τόσο. Στο δικό μου δεν ήταν τόσο έντονο το θέμα που έχει το πρόβλημα. Που υπάρχει ένα πρόβλημα, το γκάζι κάνει ένα on-off. Δηλαδή το κλείνεις και το ξανανοίγεις και παίρνει κάποια δευτερόλεπτα να επανέλθει. Ήταν πιο έντονο, οπότε είναι αρκετά σπαστικό. Εμένα ευτυχώς δεν ήταν τόσο. Η αλήθεια είναι ότι μόλις άλλαξε εξάρτηση και εντάξει το φίλτρο το είχα αλλάξει πιο νωρίς. Όταν έβαλα την ολόσωμη δεν ήθελα να το πιέσω πολύ μέχρι να κάνουμε το φλασάρισμα, οπότε δεν το άνοιξα ιδιαίτερα, χαμηλά μόνο. Και από την πρώτη στιγμή με το που ασχοληθήκα με τον εγκέφαλο και το πήρα μια βόλτα για να δω τη διαφορά, η διαφορά είναι πραγματικά αισθητή, ακόμη και στο ρελαντί. Καταλαβαίνεις ότι η μηχανή δουλεύει πιο ωραία. Μετά η επόμενη διαφορά είναι στον τρόπο που ξεκινάει. Την ώρα που αφήνεις συμπλέκτη και θέλει ελάχιστο γκάζι και απλά η μηχανή φεύγει ομαλά. Μερικές φορές πριν δεν ήταν έτσι. Μια άλλη πάλι μεγάλη διαφορά που βλέπω είναι η αλλαγή στις ταχύτητες. Γίνονται πολύ πιο ομαλές. Από την άποψη του ανοίγεις, κλείνεις τον γκάζι, οπότε είναι όλο ο συνδυασμός είναι πολύ πιο ομαλός αυτός. Γενικά έχει αλλάξει όλη η συμπεριφορά στον γκάζι, το έχω πει τόσες φορές στο γκάζι. Δηλαδή το κλείνεις, το ξανανοίγεις, σχεδόν δεν καταλαβαίνεις πότε ανοίγει και πότε κλείνει. Πάρα πολύ ομαλό. Τώρα αν πήραμε κάτι ή χάσαμε θα το δούμε. Έχει κανονιστεί να γίνει μια δυναμομέτρηση, αλλά πρώτον πρέπει να αλλάξει το λάστιχο, γιατί με αυτό το λάστιχο δεν γίνεται να ανέβει στο δυναμόμετρο, και απλά έτσι για να έχουμε ένα νούμερο να δούμε τι γίνεται. Το κακό είναι ότι δεν έχει κάνει κάποιος ακόμα σε stock μηχανάκι δυναμομέτρηση, ούτε εγώ έκανα παλιά να ξέρω πόσο βγάζουν εργοστασιακά. Η QJ υποστηρίζει ότι βγάζουν 76 άλογα στο στρόφαλο. Κάπου νομίζω παλιά είχα δει στο Facebook σε μια σελίδα που είχε ανεβάσει ένας και στη Ρόδα βγάζανε πολύ λίγα, δηλαδή τύπου 62-63 άλογα για πολύ μεγάλη απώλεια. Οπότε η QJ φουσκώνει λίγο τους αριθμούς της ή κάτι άλλο συμβαίνει. Εγώ νομίζω ότι το μηχανάκι έχει πάρει πολύ. Έχει αρκετή διαφορά. Ειδικά στις μεσαίες
Απλά φεύγει, είναι απίστευτο. Στις μεσαίες απλά το μηχανάκι πυροβολάει κιόλας, έτσι. Οπότε ίσως το Σάββατο αυτό, αν προλάβω να αλλάξω λάστιχο, θα ανέβει βίντεο με την νομομέτρηση. Τώρα κατά τα άλλα, παιδιά, γιατί η χαρτογράφηση, εντάξει, εγώ απλά έγινε απολαυστικό το μηχανάκι. Πολύ άμεσο. Και επίσης μια μετατροπή που έκανα χθες, καινούργια αυτή, αλλά δεν έβγαλα βιντεάκι, το έχω σε φωτογραφίες. Έβαλα μπαταρία λιθίου, γιατί η μπαταρία η ρωσιακή είναι λίγο, οπότε έβαλα μια λιθίου BS. Η διαφορά στο βάρος είναι, η BS που τη ζήγησα ήταν 950 γραμμάρια και η δικιά μου η εργασιακή ήταν 3.900, δηλαδή σχεδόν 3 κιλά διαφορά από την μπαταρία. Σύντομα ότι έχει καλύτερη τάση, κρατάει, από ό,τι διάβασα, δεν είχα ποτέ μου λιθίου πάλι, αλλά από ό,τι διάβασα μόνο θετικά έχει. Εκτός το αν, το μόνο αρνητικό είναι ότι αν ξεμείνει, αν τελειώσει η μπαταρία, τελείωσε. Δεν επανέρχεται. Οπότε αυτά κάναμε αυτές τις μέρες. Μας περάσαμε. Εντάξει, δεν μπορώ να δω και διαφορές ψηλά, γιατί με αυτό το λάστιχο δεν ανοίγεις πάνω από Τετάρτη. Δηλαδή μετά τα 130-140 αρχίζει και πονάει πάρα πολύ. Τη δυναμομέτρηση, το αν θα βγάλει 2-3 άλογα παραπάνω, αν δηλαδή θα μπορούσαμε να, με μια custom χαρτογράφηση πάνω στο δυναμόμετρο δηλαδή, δεν με πολύ ενδιαφέρει. Εμένα με νοιάζει να δουλεύει σωστά το μηχανάκι, οπότε να είμαστε safe. Τώρα το αν θα βγάλει 2-3 άλογα παραπάνω, μικρή διαφορά θεωρώ για αυτό το είδος μηχανή και για το τρόπο που χρησιμοποιώ εγώ. Πιστεύω ότι τώρα στο βουνό θα είναι ακόμη πιο απολαυστική. Σίγουρα γιατί έχει παραπάνω οροφή από χαμηλά. Το μόνο που θα έβαζα ακόμα θα ήταν ένα shifter καθαρά, γιατί μου αρέσει αυτός ο τρόπος του shifter. Επίσης Sky, πέρα από τη διάμετρο της εξάρτησης, σίγουρα και αυτή παίζει ρόλο, Sky γιατί έχει το PER, όπως PER valve, όπως πολλές καινούριες μηχανές, το οποίο όταν αφήνεις τον γκάζι τραβάει αέρα από το φιλτροκούτι και για να γίνει καλύτερη καύση μες στην εξάτμιση, οπότε το οξυγόνο αυτό πάει στην εξάτμιση, αν υπάρχει λίγη βενζίνη μέσα την πυροδοτεί και γίνεται το μπαμπού αυτό.
θα είναι μέσα στο Σαββατοκύριακο με τη δυναμομέτρηση, να δούμε τι κάναμε. Οπότε να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης, να δούμε αν είναι όλα ιδέα μου ή αν όντως υπάρχει διαφορά. Να λέμε το Σάββατο.